Μπράβο. Μπράβο. Πάρ' το λαγό. Πού είναι ο λαγός? Πού είναι? Το μαύρο αδιάφορο, Πού είναι, μωρέ? Πού είναι ο λαγός? Δεν είναι, μωρέ, βλαμμένο. Να, το λαγό. Τι του βάλε το... Αχαχαχα, όταν τον είδα εγώ εδώ κρεμασμένο, έσκασα από το κακό. Ποιος είναι? Ποιο είναι? Είναι ο ψόφις ο ένας. Είστε καφέ? Αυτό με στην πλάτη που έχει αυτό. Που ήθελα να σε εξοχίσω. Το πιο αδιάφορο είναι το μαύρο, μωρέ. Έχει το σερβικό καλό. Μπράβο. Μπράβο. Το καφέ είδες? Είδες το καφέ που σου λέω που θέλω να κρατήσω? Ποιο, αυτό με το μαύρο που έχει στην πλάτη ή το άλλο? Ναι, αυτό είναι με το μαύρο, αυτό που σου λέω εγώ. Και το άσπρο καλό. Να και το άλλο. Παπά! Ναι. Κοίτα το λαγό. Δεν κλείσε το δούμε. Παίρνεις. Κλεισό. Μπράβο. Το περίμενα. Μην κλαις. Να, το σκυλάκι. Παπά.